Έχει ξεκινήσει το παιχνίδι εδώ στο κλειστό του ασβεστοχωρίου. Όπως είδατε, ο πρώτος πόντος για τα κορίτσια του Μακεδονικού. Είχαμε την ισοφάριση και αυτή τη στιγμή ο άσος από την νεαρή αθλήτρια, την Αναστασία την Ζαγορίτη του Μακεδονικού, χαρίζει με τη σειρά της το δεύτερο πόντο για την ομάδα της που προηγείται 2-1. Κακό το σερβίς από την Ζαγορίτη, η μπάλα εκτός, 2-2 το σκορ. Δεν μπόρεσε να περάσει την μπάλα πάνω από το φιλέ, η νεαρή αθλήτρια, η Χατζηγεωργιάδου Αφροδίτη του Μακεδονικού. Ο πόντος για το ασβεστοχώρι που προηγείται με 3-2. Πολύ καλός ο πρώτος χρόνος. Μεγάλα άμυνα τα κορίτσια του ασβεστοχωρίου. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Πολύ καλό το πλασέ και ο πόντος για τα κορίτσια του Μακεδονικού. Ισοφαρίζουν σε 3-3. Με την Βέτα την Αρουτουνιάνου στο βάθος να σερβίρει για το Μακεδονικό. Δύσκολη διεκδίκηση πάνω από το φιλέ. Ο πόντος για το ασβεστοχώρι που προηγείται 4-3. Δυνατό το καρφί από την Χατζηγεωργιάδου, η μπάλα εκτός. Ο πέμπτος πόντος για τα κορίτσια του ασβεστοχωρίου. 5-3 λοιπόν προηγούνται. Ένας πολύ ωραίος άσος από την Χαράτη Σαμακά χαρίζει τον έκτο πόντο για την ομάδα της που προηγείται 6-3.